τις ετήσιες εκδηλώσεις για τα Καραϊσκάκια και τη γιορτή του Σέλτσου. 4 ημερίδες ενημερωτικού χαρακτήρα για τη νέα αγροτική πολιτική 2014-2020 με καλεσμένους υψηλούς αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της ελληνικής κυβέρνησης σε απευθείας συνδέσεις με την τότε κρατική τηλεόραση της ΕΡΤ. Κατά τη διάρκεια της τριετίας πραγματοποιήθηκαν ταξίδια στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στις Βρυξέλλες, προκειμένου να γίνει ενημέρωση από κοντά για τους άξονες που θα χρηματοδοτηθούν και την επόμενη προγραμματική περίοδο, ώστε να προετοιμαστούμε στα Δήμο. Αδελφοποιήσαμε το Δήμο μας με τον Δήμο της Λίλ Γαλλίας. Η αδελφοποίηση βρίσκεται σε τελικό στάδιο. Μέχρι τον Οκτώβρη του 2014 θα γίνει επίσκεψη από εδώ στην Λίλ και μέσα στο χειμώνα θα πραγματοποιηθεί η επίσκεψη του ομολόγου μας εδώ στην περιοχή. Δίνουμε μεγάλη όθηση στους υπάρχοντες φυσικούς, περιβαλλοντικούς, τουριστικούς και πολιτιστικούς χώρους που διαθέτει η ευρύτερη περιοχή και που αποτελούν το συγκριτικό πλεονέκτημα για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε μια σταθερή ανάπτυξη του τουριστικού τομέα. Έχουμε πληθώρα αξιοθέατων μνημείων, μονοπατιών, ειδικών διαδρομών και οι περιοχές με ιδιαίτερο κάλος. Προγραμματίζουμε να αναπτύξουμε και να εκμεταλλευτούμε το θρησκευτικό τουρισμό, ο οποίος έχει μεγάλη δυναμική και πληθώρα ύλης, όπως είναι η Μονή του Σέλτσου, το Μοναστήρι του Τη Μεγαλόχαρη, η Κόκκινη Εκκλησιά, η Μονή Ροβέλιστας, η Μονή της Κοιμήσεως, της Θεοτόκου, της Κουλικαριά και πολλά άλλα. Στόχος μας επίσης είναι και η δημιουργία Ευρωπαϊκού Ενημερωτικού Γραφείου της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Δήμο μας, που θα μπορούσε να στεγαστεί στο Δημοτικό Κτίριο, έτσι ώστε να γίνουμε κέντρο των περιφερειών Ηπείρου, Δυτικής Ελλάδος, Στερεάς και Θεσσαλίας. Αν καταφέρουμε να το πετύχουμε, πιστεύω ότι θα αναβαθμίσει πολύ την περιοχή μας. Έχουμε κάνει ήδη τις πρώτες συζητήσεις με το Γραφείο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Αθήνα και είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Είμαστε επίσης σε συζητήσεις με τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό για τις ορεινές περιοχές, τον γνωστό Euromontana, στον οποίο έχουμε εκδηλώσει ενδιαφέρον για να γίνει ο Δήμος μας μέλος. Να επισημάνω επίσης ότι στα πλαίσια αυτά το Δημοτικό Συμβούλιο πραγματοποίησε παρεμβάσεις και ψηφίσματα, τα οποία κοινοποιήθηκαν στους αρμόδιους και στον έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο για όλα τα μεγάλα ζητήματα και προβλήματα που αφορούσαν τους πολίτες, το Δήμο, την περιφέρεια και τη χώρα. Βεβαίως, φίλες και φίλοι, τα πεδία στα οποία χρειάστηκε και οφείλαμε να δουλέψουμε αυτά τα 3 χρόνια ήταν πολλά και διαφορετικά. Το πράξαμε όμως συστηματικά, σοβαρά και παραγωγικά, μαθαίνοντας και αξιοποιώντας τις επιτυχημένες πρακτικές, μελετώντας καινοτόμες και έξυπνες λύσεις για την αντιμετώπιση των σύγχρονων προβλημάτων. Εργαζόμαστε και ευελπιστούμε και στην δική σας στήριξη τα μειονεκτήματα του σήμερα να τα κάνουμε πλεονεκτήματα του αύριο. Έχουμε θέσει συγκεκριμένους στόχους και δεσμεύουμε προσωπικά ότι όλοι εργαζόμαστε σκληρά για να τους κατακτήσουμε. Όλοι εδώ σε αυτή την πλατεία έχουμε μια κοινή αφετηρία, την ειλικρινή διάθεση να προσφέρουμε στο κοινωνικό σύνολο, να αναζητούμε και να δώσουμε λύσεις στα μικρά αλλά και στα μεγάλα ζητήματα. Και ταυτόχρονα έχουμε ένα και μοναδικό αντίπαλο, τα προβλήματα και μόνο. Σας καλώ να βάλουμε όλες τις δυνάμεις να κερδίσουμε τη μεγάλη μάχη για τον τόπο μας. Ας έρθουμε τώρα και στους αντιπάλους μας. Αξίζει μια αναφορά και σε αυτούς. Μας κατηγόρησαν, χθες συγκεκριμένα από αυτό το βήμα εδώ, ότι είμεθα ανύπαρκτοι. Ποιοι όμως είναι αυτοί που μας κατηγορούν?
αυτοί που δραπέτευσαν πριν 3 χρόνια και εμφανίστηκαν σήμερα με αυτό στην περιοχή, αυτοί μας κατηγορούν, είναι τιμή. Εμείς είμαστε καθημερινά εδώ. Ζούμε μέσα στο Δήμο, μέσα στην καρδιά των προβλημάτων, ενώ ο αντίπαλος μας ζει στη μακρινή Αθήνα. Και από εκεί ούτε από την τηλεόραση δεν θα μπορεί να αποκτήσει. Μας κατηγόρησαν ότι είμαστε Άγιοι Βασίλειδες. Ο Άγιος Βασίλης, όπως είναι γνωστό, φέρνει δώρα στα παιδιά. Εγώ λοιπόν φέρνω δώρα στους δημότες και το θεωρώ φιλοφρόνηση αυτό και τον ευχαριστώ. Μας κατηγόρησαν επίσης ότι χρησιμοποιούμε τα μηχανήματα του Δήμου για να κάνουμε δουλειές παραμονές των εκλογών. Αγαπητοί φίλοι, τα μηχανήματα υπάρχουν στο Δήμο για να προσφέρουν υπηρεσίες. Νομίζω είναι ξεκάθαρο στους δημότες. Και από πουθενά δεν προκύπτει ότι στη μακρά προεκλογική περίοδο τα μηχανήματα πρέπει να σταματούν. Είναι αδιανόητο για να το λένε καν. Δεν τόλμησαν όμως να αναφερθούν στο έργο μας. Καμιά κουβέντα. Εκεί σκοπίμως απουσιωπούν. Τι θα μπορούσαν να πούν άλλωστε, δεν έχουν κάτι να πούν. Φίλες και φίλοι, τελειώνοντας, δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, θα επαναλάβω ότι για τη σημερινή μέρα δεν ζητήσαμε τίποτε περισσότερο από τους συμπολίτες μας, αλλά δώσαμε πολλά περισσότερα χάρη στην εμπειρία μας και την κατάλληλη αξιοποίηση όλων των διαθέσιμων κονδυλίων από την Ελλάδα και την Ευρώπη. Το πρόγραμμά μας αξιοποιεί τη δυναμική και τις ιδιαιτερότητες του τόπου μας και ανοίγει νέους ορίζοντας και στην μετά την κρίση εποχή. Στη θητεία που πέρασε πετύχαμε πολλά. Στη νέα που έρχεται θα πετύχουμε πολύ περισσότερα. Η νέα πενταετία είναι αυτή που θα αναδείξει σε όλους τους το μέγεθος την προσπάθεια που ξεκινήσαμε χάρη στη δική σας εμπιστοσύνη. Τώρα θα ζητούμε να μας δώσετε την ευκαιρία να ολοκληρώσουμε και να διευρύνουμε το έργο μας. Έχουμε τη γνώση, έχουμε το ήθος, έχουμε την εμπειρία, έχουμε την αποφασιστικότητα, έχουμε την ομάδα που μπορεί να πετύχει πολύ περισσότερα. Στην προσπάθειά μας αυτή δεν έχουμε αντίπαλους. Βλέπουμε όλους τους δημότες σαν εταίρους για την επιτυχία ενός φιλόδοξου στόχου, όπου είναι ευπρόσδεκτοι όσοι θέλουν και όσοι μπορούν. Έχουμε τα πλεονεκτήματα να μπορούμε να παρουσιάσουμε συγκεκριμένο έργο. Δώστε μας την ευκαιρία να το συνεχίσουμε. Βρισκόμαστε εδώ για τον Δήμο και για τους πολίτες του. Βρισκόμαστε εδώ γιατί αγαπάμε τον τόπο μας. Εργαζόμαστε τα μειονεκτήματα του σήμερα να τα κάνουμε πλεονεκτήματα του αύριο. Εμείς είμαστε εδώ για σας, εσείς για μας και όλοι μαζί για τον τόπο μας. Αγαπητοί φίλοι και συμμαχητές της ραδοβυζινής συνεργασίας, στις ελάχιστες μέρες που μένουν μέχρι τις εκλογές, ας τα δώσουμε όλα στον αγώνα. Ας τα δώσουμε όλα ώστε στις 18 Μαΐου να σφραγίσουμε με την επιτυχία που του ταιριάζει τον ωραίο αγώνα που πολλούς μήνες πριν ξεκίνησε. Στην πορεία γιγαντώθηκε, έγινε ποτάμι και στο διάβατο σάρωσε όλα τα εμπόδια. Ξερίνησε κατεστημένες καταστάσεις. Ανέτρεψε νοοτροπίες δεκαετιών και ανέδειξε νέες άφθαρτες δυνάμεις που στις εκλογές της 18ης Μαΐου θα οδηγήσουν την παράταξη της ραδοβυζινής συνεργασίας σε μια θριαμβευτική νίκη.